Τα αδελφίνια από τη φύση τους είναι πολύ παιχνιδιάρικα. Στη θάλασσα θα ερευνήσουν οτιδήποτε αντικείμενο υπάρχει μέσα στο νερό ή στην επιφάνεια. Και θα παίξουν με ό,τι βρίσκουν. Όπως αυτό. Δυστυχώς όμως συνήθως βρίσκουν πλαστικές σακούλες, βρίσκουν διάφορα αντικείμενα που εμείς έχουμε πετάξει και αυτό μπορεί να έχει τραγικές συνέπειες. Γιατί μπορεί να κολλήσει το φυσιτήρα, μπορεί να το καταπίνουνε. Και έχει αποδειχτεί ότι ο κύριος εχθρός των δελφινιών είμαστε εμείς οι άνθρωποι με την συμπεριφορά μας, με αυτά που πετάμε στη θάλασσα ή αφήνουμε στις παραλίες, όλα αυτά τα αντικείμενα που κάποια στιγμή μπορούν να καταλήξουν στο στομάχι των δελφινιών. Αξιολάτρευτα, adorable creatures. Are you talking to me? Δείτε και πώς μπορεί Adorable creatures. ένα δελφίνι να παίξει με μια μπάλα. Κοίτα, θα παίξει με την μπάλα δελφίνι, κοίτα. Κοίτα! Κοίτα, Αλεξάνδρα! Κοίτα τι κάνουνε! How to not love this creature. Ήταν ολίμα με ένα ξεχωριστό άλμα. Και τώρα η Γκλώρια και η Πίτερ μέσα από το δακτυλίδι και ξανά μέσα. Oh, you see, from the ring, inside the ring. Ναι. Έχετε προσέξει ότι οι σχέσεις των δελφινιών με τους εκπαιδευτές είναι μια σχέση αγάπης και εμπιστοσύνης. Και μπορεί και αυτό να το διαπιστώσετε πάλι. Αυτό το όμορφο χορό. They are dancing. So blue. Μπράβο! Κοίτα, χορεύουν αγάπη, δελφίνια. Adorable. Αυτό είναι σιρτάκι. Λένα, αυτό είναι σιρτάκι. Και όταν ο χορός μας άρεσε και ο παρτενέρ και τελειώνει η μουσική, κάνουμε και μια μεγάλη αγκαλιά. Άμορε. Φοβερό, fantastic. Φοβερό, Αντώνη, Φοβερό, Πώς σε λέγει ήταν αυτό.